Νίκο, καλημέρα για σας. Πες τώρα με τους φαρμακοποιούς τι γίνεται. Υπάρχει μια αναταραχή και αφορμή είναι η νέα τροπολογία που αναμένεται να τεθεί προς ψήφιση στη Βουλή την Τρίτη. Θα συνεδριάσουν μάλιστα οι φαρμακευτικοί σύλλογοι εκτάκτως για το θέμα αυτό. Έχουμε δίπλα μας τον κύριο Χρήστο Αντωνόπουλο, ο οποίος είναι επίτιμος αντιπρόεδρος του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου και θα μας ενημερώσει για αυτές τις κινητοποιήσεις. Κύριε Αντωνόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Αφήστε το μικρόφωνο, το κρατάει ο Νίκος. Το κρατάει ο Νίκος. Πού είμαστε τώρα, κύριε Αντωνόπουλε? Εμείς είμαστε σε μια κατάσταση αγχώδη. Έχουμε αρχίσει και δεν ξέρουμε τι να σκεφτούμε και πού πηγαίνει αυτή η κατάσταση. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Αντωνόπουλε. Ναι. Λεξοτανή λέγεται εκεί. Έχουμε και στα 10 δίνουμε ένα δώρο τώρα. Όχι, για σας λέω. Για όχι, το... εμείς όχι. Γιατί είστε σε αγχώδη κατάσταση. Ακούστε, το έχετε απευθείας στην Λεξοτανή. Εγώ τέλειωσα επιτυχώς την καριέρα μου. Α, είστε συνταξιούχος. Και χαίρομαι, ναι, τέλειωσα επιτυχώς την καριέρα μου. Μένει καλά. Η κόρη μου, μένουν τα νέα παιδιά. Α, η κόρη σας πήρε το φαρμακείο. Ορίστε. Η κόρη σας πήρε το φαρμακείο. Ναι, βέβαια. Α, λοιπόν, βέβαια κιόλας. Δεν πούλησα την άδεια. Βέβαια κιόλας λέω. Θα σας πω δεν μια περίπτωση. Ακούστε λίγο. Βέβαια κιόλας. Κυρία Αντωνόπουλε, θα σας πω μια περίπτωση. Βέβαια κιόλας. Τα Χριστούγεννα. Ναι. Λέει μια φίλη τραπεζικός υπάλληλος. Έρχεται, λέει, μια μέρα εδώ πέρα ένας άνθρωπος που ήταν ταξιτζής. Και λέει, πού μπορώ να κάνω ένα βιογραφικό, γιατί η κόρη μου θέλει να μπει στην τράπεζα. Αλλά η κυρία μου λέει, εδώ πέρα λέει, δεν παίρνουμε βιογραφικά, διότι θα βάλουμε εμείς μόνο τα παιδιά μας. Και την κοιτάει αυτός έκπληκτος και λέει, ακούστε, τι εννοείται. Λέει, εγώ μπορώ το παιδί μου να το κάνω ταξιτζή. Σωστό. Η συζήτηση να την κάνουμε όσες ώρες θέλετε. Εντάξει, το είπα. Δεν ακούσατε όμως τι είπε. Έφυγα, δεν έδωσα την άδειά μου σε κανέναν άλλον. Η κόρη μου είναι φαρμακοποιός. Πήρε την άδειά της. Εντάξει, εκεί που θα πήγαινε στην Καλαμάτα. Για το πού έχουμε οδηγηθεί ως κοινωνία. Πού έχουμε οδηγηθεί. Κύριε Αντωνόπουλε, ακούστε λίγο. Ακούστε με, σας ακούμε. Ακούστε μας. Εμείς τώρα έχουμε μια αίσθηση χιούμορ. Γιατί αυτά τα προβλήματα αντιμετωπίζονται και με λίγο χιούμορ. Μια αλήθεια είναι ότι κι εγώ αν είχα φαρμακείο πιθανό το έδινα στην κόρη μου. Αλλά κόρη δεν έχω. Προς το παρόν έχω γιο. Λοιπόν, οπότε. Η δεύτερη αλήθεια είναι, το είπα πολύ γρήγορα αυτό, η δεύτερη αλήθεια είναι ότι αυτή είναι η κατάσταση με τα κλειστά επαγγέλματα. Ότι δεν κανείς... είναι κλειστό το επάγγελμα, 800 άνοιξαν τώρα. Εντάξει, από εντάξει, το 1963 όταν... Κύριε Αντωνόπουλε, για να μην χάσουμε το χρόνο. Να μην χάσουμε το χρόνο. Αυτό είναι ο χρόνος. Κάτσε ένα λεπτό. Έχετε διαβάσει τι σας λένε αυτοί οι 800, τι σας καταγγέλουν, τα έχετε διαβάσει? Ναι, βέβαια. Τι σας λένε, ότι τι είσαστε? Τι μας καταγγέλνουν, για πέστε με έναν. Εγώ είμαι... ναι, βέβαια, αλλά δεν τα λέτε. Για να είμαι αντιπρόεδρος του Πανελλήνιου, επίτιμος τώρα, ναι. Ψηφίζομαι 40 χρόνια από τους φαρμακοποιούς. Σας βλέπω, εσείς είσαστε και λίγο χαλαρός. Και είμαι εκτός κόμματος, εκτός κάποιου κόμματος. Μπράβο ναι, σας, ναι, μπράβο σας. Ήταν... Τώρα, εγώ θέλω να σας ρωτήσω, με αυτή την αναστάτωση που υπάρχει και το ωράριο τώρα, προχθές κάναμε μια κουβέντα εδώ στο Μέγκα και λέγαμε ότι... αν απελευθερωθεί το ωράριο, πού θα ξέρουμε ποιο είναι ανοιχτό και ποιο δεν είναι ανοιχτό? Θα το βρούνε κάποιοι αυτό σε λίγες μέρες, αν ψηφιστεί η τροπολογία. Δεν απειλώ κανέναν. Πώς θα γίνεται δηλαδή? Δεν μπορεί να πείτε ότι όλα θα είναι κλειστά. Δέστε, εμείς εφαρμόζουμε τον νόμο τον ελληνικό και την οδηγία της Κομισιόν. Πρέπει να δουλεύουμε 48 το πολύ ώρες την εβδομάδα. Ναι. Και πρέπει, βάσει του νόμου 1963 το 91, το φάρμακο δίδεται διαχειρός φαρμακοποιού. Δεν επιτρέπεται να πάει ένας ασθενής σε ένα φαρμακείο και να του δώσει το φάρμακο ακόμη και ο βοηθός ο αδιούχος αν απουσιάζει ο φαρμακοποιός. Αυτό το καταστρατηγήσατε στην πράξη. Το καταστρατηγήσατε στην πράξη, κύριε Αντωνόπουλε. Ναι, όταν διανυκτερεύουμε και είμαστε, πρέπει να είμαστε 20 ώρες, 24 ώρες ανοιχτά. Στις 3 ώρα τη νύχτα, ξέρετε κύριε Αγνωστάκη, εγώ που είμαι πολύ μεγαλύτερος από εσάς, ποιο ήταν το πρόβλημά μου 40 χρόνια που διανυκτέρευα? Μήπως στις 3 ώρα, 4 που θα αρχόσαστε εσείς με μια συνταγή από το νοσοκομείο παιδών, από ένα γιατρό, εάν μπορώ να διαβάσω ευκρινώς τη συνταγή, να εκτελέσω δηλαδή τη συνταγή του θεράποντος ιατρού στο παιδάκι σας? Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Όχι αν είναι ακριβή ή φτηνή συνταγή. Καλά, τώρα μπορεί να προσλάβετε και ένα φαρμακοποιό. Που να δεν έχει δυνατότητα να ανοίξει ένα φαρμακείο. Κύριε Αναγκωστάκη. Ο κύριος Κασαπόπουλος σας ρωτάει εδώ και ώρα. Εγώ κουβέντα δεν λέω. Αλλά έχετε κολλήσει στον Αναγκωστάκη. Ο Γιωργάνης ρωτάει. Εγώ κουβέντα δεν λέω. Μόνο για το ωράριο έχουν βγει σε ένα μήνα μια υπουργική απόφαση και 3 εγκύκλοι για τη χορήγηση των φαρμάκων. Κάθε μέρα έχουμε 5 εγκυκλίους, έχουν κλείσει τα φάξ μας.
ένα φαρμακοποιό που θα πάρω εγώ να μου κάνει διανυκτέρηση το βράδυ, ξέρει που έχω εγώ την ασπιρίνη. Εντάξει, αυτό δεν είναι λόγο, γιατί υπάρχουν και άλλα φαρμακεία, να σα πω την αλήθεια, που είναι 20 ώρες ανοιχτά. Ένα δεν καταλαβαίνω τώρα τι λέμε. Τι θα μάθει, τι θα μάθει. Δεν μπορεί, μόνο εγώ μπορώ να το κάνω και δεν μπορώ να δουλεύω πάνω από 40 ώρες. Ένα λεπτό τώρα. Μην λέμε και τον πόνο μα τώρα για να λίγο να το πούμε. Μπορεί να καθίσει ένα φαρμακοποιό. Ένα λεπτό τώρα, μην λέμε και τον πόνο μα για να προχωράμε λίγο στην κουβέντα. Γιατί πέρασαν 6 λεπτά και λέμε του πόνου μα. Λοιπόν, εσεί τι πρόβλημα έχετε τώρα. Καταρχήν, ο φαρμακευτικό. Ο Σύλλογος Αθηνών και ποιο δεν έχει κανένα θέμα. Αττικής, ας πούμε, όπως λέγεται, δεν έχει κανένα θέμα και ρώνει η κύκλη κανονικά. Ψάχτηκε κάποιο τίμα στο Φαρμακευτικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης. Δεν έχω καμία σχέση με αυτό εγώ. Εγώ μιλάω στην Αθήνα που το ξέρω, γιατί εδώ υπάρχει το πρόβλημα. Δεν υπάρχει θέμα. Ναι, απαντήστε όμως για να κλείσουμε, κύριε Αντωνόπουλε. Εάν απελευθερωθεί το ωράριο, έτσι δεν είναι, όπως λέει ο νόμος. Ναι. Πού θα βρίσκουμε ανοιχτό φαρμακείο και πώς θα ξέρουμε ότι είναι ανοιχτά τα φαρμακεία και σε ποιες περιοχές. Γιατί τώρα βλέπουμε την καρτέλα, διημερεύει, διανυχτερεύει, 2 με 5, 2 με 8. Πώς θα γίνεται τότε? Λοιπόν, πριν φτάσω εκεί, θα επιτρέψετε μια κουβέντα. Μία κουβέντα. Ναι, αλλά κλείνουμε όμως. Θα τελειώσουμε, θα τελειώσουμε το δικό σας. Εμείς πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος δεν θα δεχθεί αυτή την τροπολογία. Και θα δώσει, γιατί θα οδηγήσει τους φαρμακοποιούς. Θα οδηγήσει τους φαρμακοποιούς, αυτό είναι το κύριο θέμα. Στην ξενιτιά, στην Αυστραλία και στον Καναδά ανοίξει φαρμακείο. Εμείς έχουμε τα διανυκτερεύοντα, θα υπάρχουν τα διανυκτερεύοντα, αλλά όταν θα γίνει η τροπολογία, τότε θα με ρωτήσετε πάλι. Θα σας ρωτήσουμε. Δεν υπάρχει καμία τροπολογία να γίνει. Έχουν ψηφιστεί όλα. Όχι, είναι ένα λεπτό. Πώς όχι, ένα λεπτό. Την Τρίτη είναι η τροπολογία. Ένα λεπτό τώρα. Ένα λεπτό, γιατί μιλάμε κι εμείς. Έλα. Θα μας πείτε τώρα, η τελευταία κύκλιος που υπάρχει του Υπουργού είναι ότι τα φαρμακεία, όχι μέσω των φαρμακευτικών συλλόγων όπως γίνεται μέχρι τώρα, αλλά από μόνα τους, θα δηλώνουν τις διημερεύσεις και τις διανυκτερεύσεις. Είναι έτσι ή δεν είναι? Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Είμαι 70 χρονών. Λοιπόν, εάν ο σύλλογος είναι υπεύθυνος και μέχρι τώρα έχει αποδείξει ότι εκτός ορισμένων περιπτώσεων, π.χ. στην Αθήνα υπάρχει ένα πρόβλημα. Πρέπει τα Σάββατα να ανοίξουμε περισσότεροι. Μόνο τα Σάββατα και λίγη Δευτέρα και Τετάρτη. Εάν ανοίξει ο καθένας τις ώρες φιλέτο. Αυτό είπαμε, αυτό έχει υπάρξει εγκύκλιος και τελείωσε αυτό. Δεν υπάρχει εγκύκλιος. Δεν τα ξέρετε, κύριε Αντωνόπουλε. Είστε επίτυπος και δεν το ξέρετε αυτό. Την Τρίτη ψηφίζετε, κύριε. Δεν είπε, όχι, εγκύκλιος υπάρχει του Υπουργού. Αυτό, άμα το είδε τον κύριο Λουράτου, θα σας το πει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.